στο σπίτι της, στο Βαρσαμόνερο, που ήρθαμε να τους πούμε καλημέρα, ύστερα από τόσα χρόνια. Ήτανε ο πρώτος αρεβώνας που έπαιξα τότε, η πρώτη μου δημοσία εμφάνιση. Ήταν το 1946. Εσύ θα θυμάσαι καλύτερα. Ναι, το 46. 46. Ο γαμπρός Μανώλης Ηλιάκης από το Βαρσαμόνερο, από τούτο εδώ το χωριό. Θα τους πω ένα τραγούδι, μια μαντινάδα, να θυμηθούνε το γλέντι εκείνο. Τα χρόνια σπρίζουνε, τα χρόνια σπρίζουν τα μαλλιά. Τα χρόνια σπρίζουνε τα μαλλιά, μα η γνώμη δεν αλλάζει, η γνώμη δεν αλλάζει. Κι απουνε νέος Μερακλής, κι απουνε νέος Μερακλής, είναι κι απείς γεράσει, είναι κι απείς γεράσει.
Η λύρα είναι το ιερό όργανο της Κρήτης, είναι ο Θεός της. Από εκεί γεννήθηκε και ο περισσότερος έντεχνος μουσικός πολιτισμός που έχουμε στην πατρίδα μας, γιατί όπως ξέρετε οι περισσότεροι συνθέτες έντεχνοι είναι Κρήτες. Ο Μουντάκης είναι η αστήρευτη πηγή, διότι ακολούθησε και αυτό στα βήματα των μεγάλων λυράριδων της πατρίδας του και συγκέντρωσε όλη τη μεγαλοσύνη του καθενός. Ας είναι όμορφη και ας είναι ευλογημένη η ώρα του χωριού που τον γέννησε και ας μεγαλώνει την Κρήτη πιο πολύ και από Ήπειρο, όπως την έχει κάνει στο τραγούδι, στη σούστα, στον πηδιχτό και στους χορούς που μας έχουν αναθρέψει και μας έχουν μαγεύσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη. Και προκειμένου απαθανάτησε το να είναι στο Ροδινό. Βέβαια. Καθ' όλη τη διάρκεια που έπαιξε. Αυτό πρέπει να λεχθεί κατά ναι. Α, ναι, προηγουμένως που παίζει το... Ναι, απαθανάτησε τον μακαρί το Ροδινό. Μόνο το Ροδινό. Καλά τώρα γενικά, αλλά εν πάση περιπτώσει κατά το κλείστον. Το περίφημο σε αυτό το θέμα είναι, Γιώργο, ότι ο Μουντάκης είναι ο πρώτος ουσιαστικός λαϊκός συνθέτης της Κρήτης. Δηλαδή, μετέβαλε το στοιχείο του καθενός, τα συνέθεσε, συνθέτης, και έφτιαξε το καινούριο πρόσωπο της Κρήτης, που να έχει συμφωνία με το παλιό. Να είναι δηλαδή συντεριασμένοι. Ναι. Πατέρας και γιος, μια χαρά. Έτσι που το τραγούδι να μην το βάλουμε στο μουσείο, Όχι. Ο Μουντάκης αρνείται να μπει σε οποιοδήποτε μουσείο. Είναι ζωντανός ανάμεσά μας και όταν βάνει και τη φορεσιά είναι για να επενθυμίζει ότι έτσι θα φορούσαν παλιά τα ρούχα. Αλλά μπορεί να ξέρει όλα τα τερτύπια και τα σημερινά και τα χθεσινά και τα παλιά. Ξαναλέω, η Κρήτη πρέπει να είναι ευτυχισμένη που έχει ένα συνθέτη σαν το Μουντάκη και εμείς όλοι πρέπει να είμαστε χαρούμενοι γιατί είναι αστήρευτη πηγή για όλους μας. Έχει και πολλούς λυράριδες, ο Κώστας σου ξέρει όλους κατά λεπτός και που έχει ανατραφεί ο καθένας και που βρίσκεται ο καθένας. Πολεμιστές και λυράριδες. Είστε τι μου κύριε, για λέγε. Πολεμιστές και λυράριδες. Φέρουνε τη σφραγίδα, ναι, τη γνήσια του κριτικού. Εδώ έχουμε δύο από αυτούς. Ρεθεμιώτες, ο κύριος Τερζιδάκης και ο κύριος Γιουλούντας, ο φίλος μου ο Χρήστος. Για να δούμε τον κύριο Τερζιδάκη εδώ πέρα. Έλα Γιάννη. Γεια και χαρά, γεια σας. Καλώς τον. Έλα μας παίξεις. Εμείς είχαμε μια που διασωθήκαμε από την εκτέλεση των Γερμανών, να σας παίξω δύο κοντιλίες από τη διασώση και την επαιτίο της μάχης της Κρήτης. Λοιπόν, καλώς σας βρήκαμε. Καλώς. Έλα Κώστα. Έλα πέρα.